Κύριε. Νίκο, πήγαινε εκεί πέρα. Αγγελής. Ήρθαμε εδώ λοιπόν για να τον τιμήσουμε με πολλούς τρόπους. Εγώ απλώς παρουσιάζω τους ανθρώπους που είναι εδώ, δεν έχουν ακούει πολλά πράγματα και θα ξεκινήσω με τον να σας παρουσιάσω τον πρόεδρο της Ευρωπαϊκού Fan Club Patmos, τον φίλο μας τον Γεράσιμο, τον Παλαιό, ο οποίος έχει να πει κάποια πράγματα και να τιμήσει τον κύριο Κελεσίδη. Πρόεδρε. Να καλησπέρισω και εγώ με τη σειρά μου εσάς και τελεπαιτώ μας το καλεσμένο του Παναγιώτη του Κελεσίδη, το λιοντάρι του δίλου μας στη δεκαετία του 70, αν και δεν τα έζησα προσωπικά εγώ, από την ιστορία. Είναι χαρά και τιμή μας για μας τους Ολυμπιακούς που βρίσκεσαι κοντά μας να παρουσιάσεις το βιβλίο σου. Ο Σύνδεσμος, στηρίζοντας την Ολυμπιακή ιδέα, τον ευχαριστεί και στη συνέχεια τον ευλαβεύσει για την προσφορά του μέχρι και σήμερα στη μεγάλη μας αγάπη, το θρύλο. Παναγιώτη, σου ευχόμαστε τα καλύτερα για τη ζωή σου, την προσωπική σου καριέρα, για το βιβλίο σου. Κλείνοντας, να ευχαριστήσουμε το ξενοδοχείο το ΕΦΗ για τη φιλοξενία και εσάς όλους που είστε εδώ. Ευχαριστώ. Ο επόμενος εδώ από το desk που είμαστε είναι ο Χρήστος Ανδρίλης, εντάξει, δεν θέλει ειδικές συστάσεις, ο οποίος υπήρξε προπονητής του ο κύριος Κελεσίδης, ο Παναγιώτης, υπήρξε προπονητής στον Καλλινιακό. Έχουν μια σχέση, την οποία έχουν διατηρήσει μέχρι σήμερα και ο Χρήστος θα μας πει λίγα λόγια για τον φίλο του. Καλησπέρα σας. Είναι μεγάλη μου τιμή και χαρά σήμερα να φιλοξενώ στον χώρο του ξενοδοχείου μας τον κύριο Παναγιώτη Κελεσίδη, τον οποίο προσωπικά εγώ δεν είχα την ευκαιρία να τον δω να αγωνίζεται με τα χρώματα του Ολυμπιακού. Ήμουν όμως πολύ τυχερός, γιατί τον είχα προπονητή και έμαθα πάρα πολλά μυστικά για τη θέση του τερματοφύλακα κοντά του. Και επίσης τον γνώρισα πάρα πολύ καλά και σαν άνθρωπο και οφείλω να ομολογήσω ότι στα 19 χρόνια γνωριμία μας μέχρι και τώρα οι σχέσεις μας είναι άριστες, ποτέ δεν χαθήκαμε και πάντα είχε ένα καλό λόγο να πει για μένα. Εγώ προσωπικά δεν θα ξεχάσω όταν με επέλεξε από την Πάτμο το 1997 στην ομάδα του Καλλινιακού αγωνιζόμενος στη Δέλτα Εθνική και χαρακτηριστικά θυμάμαι μέχρι και σήμερα, 21 Σεπτεμβρίου, όταν με επέλεξε ανάμεσα σε τρεις τερματοφύλακες Καλλίνιους να αγωνιστώ στο γήπεδο του Ταύρου, τότε ο Φωστήρας, ο γνωστός χωνέας των γιγάτων, και να μου δώσει φανέλα βασικού. Ήταν πραγματικά μια συγκινητική στιγμή για μένα και οφείλω να τον ευχαριστήσω. Μετά από πάρα πολλά χρόνια, σαν μικρή ευχαρίστηση και ένδειξη τιμής, δέχτηκα να παρουσιάσει το βιβλίο του στο μικρό χώρο του ξενοδοχείου. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ και λέω για την τιμή που μας έκανες. Μετά το Χρήστο, ο οποίος συγκινήθηκε λιγάκι. Εντάξει. Θα δώσουμε στον άνθρωπο που...
Κύριε, όποιος θέλει μπορεί να πάρει ένα βιβλίο, να περάσει, να πάρει να το υπογράψει ο Παναγιώτης και μετά θα πάρω εγώ. Λοιπόν, είναι ο Παναγιώτη. Thank you.